Καλησπέρα, αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Θέλω να μιλήσω σχετικά με μια άσκηση η οποία είναι αρκετά υποτιμημένη και αυτές είναι οι έλξεις στο μονόζυγο ή αλλιώς lat pull down. Πιο συγκεκριμένα θα δούμε λίγο ποια είναι η σωστή τεχνική αυτής της άσκησης αλλά και σε ποιους μυς στοχεύει. Αρχικά θέλω να επισημάνω ότι εάν κάποιος δεν έχει μονόζυγο στο σπίτι του, μπορεί να κάνει επίσης παραλλαγή αυτής της άσκησης σε μια τροχαλία πλάτης στο γυμναστήριο. Λοιπόν, αρχικά τα lat pull downs στοχεύουν συγκεκριμένα στο πλατή ραχιαίο, ο οποίος είναι ένας από τους μεγαλύτερους μυς στην πλάτη και συγκεκριμένα ο μεγαλύτερος. Βέβαια, ανάλογα τη λαβή την οποία έχεις εκείνη τη στιγμή, θα στοχεύσει σε διαφορετικά μέρη της πλάτης, τα οποία θα δούμε και σε λιγάκι. Κάνοντας αυτή την άσκηση λοιπόν, η οποία είναι τόσο για τους καινούριους στο γυμναστήριο όσο και για αυτούς οι οποίοι είναι χρόνια σε όλη αυτή τη φάση, είναι για να χτίσεις ένα πιο τριγωνικό σχήμα στην πλάτη σου, δηλαδή να ξεκινήσει να ανοίγει σιγά σιγά, να γίνεται πιο φαρδιά, με την προϋπόθεση βέβαια ότι θα κάνεις και με τη σωστή τεχνική και με το ανάλογο φορτίο για να έχεις μια σταδιακή επιβάρυνση, είτε κάνεις σε μονόζυγο είτε σε τροχαλία πλάτης. Πρώτα απ' όλα είναι πολύ σημαντική η θέση του σώματος. Πρέπει να έχεις την πλάτη σου ελαφρώς σε μια καμπύλη, χωρίς να δίνεις όθηση με τα πόδια σου μπροστά, ώστε να μπορέσεις να βγάλεις μια κανονική επανάληψη. Η σωστή τροχιά γενικά της όλης κίνησης πρέπει να είναι μπρος στο στήθος και όχι πίσω από τον αφιένα, που βλέπω μερικοί να κάνουν και στο γυμναστήριο, είτε σε μονόζυγο αλλά είτε σε τροχαλία πλάτη, γιατί επιβαρύνεις πάρα πολύ τον αφιένα σου και μπορεί να πάθεις κάποιο τραυματισμό κάλλιστα. Έχοντας λοιπόν τους ώμους προς τα πίσω αλλά και το στήθος έξω, είναι η σωστή κίνηση ώστε να πετύχουμε την περιοχή την οποία θέλουμε να γυμνάσουμε, καθώς έχοντας τους ώμους προς τα πίσω ενεργοποιούμε καλύτερα την πλάτη μας. Στην ουσία σκέψου πως όσο καλύτερα λειτουργεί η πλάτη σου αποκλειστικά στην άσκηση αυτή, τόσο καλύτερα θα είναι και τα αποτελέσματα. Τώρα, στο πώς να πιάσεις τη λαβή, πώς να πιάσεις δηλαδή την μπάρα, είτε στο μονόζυγο είτε στη τροχαλία πλάτης, πρέπει να έχεις όλα τα δάχτυλα πάνω από την μπάρα, έτσι θα έχεις ένα καλύτερο grip, ώστε να μην γλιστράνε τα δάχτυλά σου, χωρίς να χρειαστεί να δώσεις δύναμη γενικά με τα δικέφαλα ή κάτι τέτοιο. Όπως ανέφερα και προηγουμένως, δεν πρέπει να έχει μεγάλη κλίση η πλάτη σου, να μην κάνει πολύ μεγάλη καμπύλη, γιατί μετά θα έχεις περισσότερη κίνηση με ορμή, επειδή δεν θα μπορείς να βγάζεις επαναλήψεις. Αλλά επίσης τι γίνεται, όσο πιο πίσω πέφτεις σε αυτή την άσκηση, τόσο περισσότερο γυμνάζονται η πίσω μοίρα του ώμου, κάτι το οποίο δεν το θέλουμε καθόλου αυτό. Γιατί άμα είναι να κάνεις την άσκηση λάθος και να γυμνάζεις τους ώμους, τότε καλύτερα πήγαινε γύμνασε τους ώμους και απλά μην κάνεις τροχαλία πλάτης. Αυτό ό,τι αφορά το τι πρέπει να προσέχεις γενικά και το πώς να εκτελέσεις την άσκηση. Τώρα, σε ό,τι αφορά το θέμα κιλών, εάν κάνεις σε μονόζυγο και δεν μπορείς να βγάλεις ούτε μία έλξη, τότε μπορείς πολύ απλά να χρησιμοποιείς ένα λάστιχο αντίστασης. Επομένως θα χρειαστεί να βάλεις λιγότερη δύναμη για να τραβήξεις τα κιλά, αλλά επίσης και στην αρνητική κίνηση της επανάληψης θα σε βοηθήσει. Τώρα, εάν κάνεις σε τροχαλία πλάτης που έχει εκεί να επιλέξεις πόσα κιλά θέλεις, θα σου έλεγα να ξεκινήσεις γενικά με λίγα κιλά και να στοχεύσεις το να κάνεις αργά την άσκηση με σωστή τεχνική και να στοχεύσεις κυρίως την αρνητική κίνηση της επανάληψης. Θα παρατηρήσεις βέβαια σιγά σιγά, βήμα με βήμα, ότι θα μπορείς να ελέγξεις επίσης τους μυς σου, αυτό που λέμε muscle-mind connection, το οποίο είναι λίγο πιο προχωρημένο και ως αρχάριος δεν θα καταφέρεις να το πετύχεις ακόμα, αλλά μην ανησυχείς, όλα θα γίνουν με το καιρό και θα δεις πρόοδο σταδιακά. Μην βιάζεσαι.